Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem passo bem Era Tower of Jump, πώς λέγεται, θυμάμαι. Ναι, και είναι. Εγώ φταίω. Και είμαι εγώ, η Σοφία, η Αγάπη και ο ξάδερφός της ο Αγαμένονας. Άμα θυμάμαι καλά το όνομα. Ναι, Δεν θέλω να θυμάμαι την ιστορία της Τετάρτης. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου, δεν θυμάμαι τίποτα. Μόνο το Μέγα Αλέξανδρο. Πού κολλάει η ιστορία της Τετάρτης? Λέπρα, πού είστε? Εγώ είμαι στο κίτρινο. Κι εγώ. Ναι, όμως εγώ δεν σας βλέπω. Όχι, τώρα εγώ είμαι στο μπλε. Όχι, έπεσα. Τώρα είμαι στο άσπρο. Εγώ είμαι στο ροζ. Γιατί έπεσα. Έπεσε. Τώρα είμαι στο κίτρινο. Είναι μπλε, δεν ξέρω κάτι. Τώρα θα νευριάσω. Μπρο μου, εγώ τρεμάτισα. 125. Δεν πρόλαβες, ρε μπρο. Θα του δείξω ένα κόλπο για να πάρει συν ένα πόντο. Θα πάρει δηλαδή 2 πόντους σε ένα παιχνίδι. Τι λες, μωρή, επειδή εσένα σε συμφέρει. Όχι, εγώ πάντα το κάνω αυτό. Είμαι κίτρινο. Είμαι στο ροζ ακόμα. Έπεσα. Ο Αγαμένος που είναι? Αγαμένος που είστε? Ροζ είναι. Α, κι εγώ ροζ. Τώρα πήγα κίτρινο. Ρε, μου έχει κολλήσει το... Ρε, δεν έχει κολλήσει. Όχι, πήγα πάλι στο ροζ, ρε μπρο. Είμαι με τον Αγαμένον άμα είναι ακόμα στο ροζ. Όχι, τώρα είμαι στο μπλε. Ναι. Ρε μπρο. Τι κάνετε το συνόδευο? Κομμόκο. Ρε μπρο, και μία με σπρώχνει ώρα. Ρε μπρο. Είμαι ακόμα στο μπλε. Τώρα πάω στο ροζ. Είμαι ροζ. Και εγώ. Είμαι Τζόι. Η ποια? Ερβιώνει. Ρε μπρο, μπορούμε να κάνουμε ένα βίντεο χωρίς συνερμία. Δεν θα είναι στο βίντεο. Το ξέρω. Ρε μπρο! Ρε μπρο! Λόγοι που δεν παίζω ποτέ όμπι. Και άμα παίζω όμπι, πρέπει να είμαι με beeps. Είμαι μπλε, έπαιξα. Μπρο μου είμαι κίτρινο μετά από μισή ώρα. Πάλι έπαιξα. Αγάπη, σε πού είσαι? Πιάσου από την κολοσκάλα, πιάσου. Έπαιξα μου. Παιδιά, είναι πολύ έντονο. Αυτό αλλάζει. Παναγία μου. Ρε μπρο, είμαι στο άσπρο. Είμαι ροζ. Έπαιξα. Τέλειο. Μπρο, σε λίγο θα το καταφέρει και θα αλλάξει πίστα. Είμαι στο κόκκινο. Μπρο, είναι κόκκινο. Μπρο, ο Αγαμένονος είναι δεύτερος και εγώ είμαι τρίτη. Είμαι στο χρώμα του καλαμάρι. Ναι. Πάω Πήγα κόκκινο. Ναι. Είμαι γκρι.
Είμαι γκρι. Μετά που πήγα στο τέτοιο του, πώς του λένε τώρα από το Boss Fury του, δεν θυμάμαι. Το τερμάτισα! Εγώ δεν το τερμάτισα. Νομίζω. Άρα έξω ένα γουλί. Νομίζω. Και τώρα τι είναι. Πάντως ήμουν πολύ κοντά. Ωραία. Guys, νέος γύρος. Μην με σπρώξει κανένας. Ρε μπρο. Θα νευριάσω τώρα να περίσει πολύ κόσμο. Έπεσα. Πήγα από τη μεριά. Oh my god, girls. Εντάξει, είναι πιο εύκολο αυτό, ο παγαμένο να είμαι επίσης ακριβώς. Σε βλέπω. Εγώ είμαι δεύτερη. Λέω. Πρώτη, γιατί ο πρώτος έπεσε. Μπρο, είμαι άχρηστη. Μπρο, είμαι τρίτη, ο γαμμένος είναι μπροστά μου. Είμαι δεύτερη. Ρε μπρο, μου το ρώσει φάση. Όχι, όχι. Όχι, μία την κάνε. Γεια. Δεν θα το μοιράσω ποτέ. Παιδιά, help. Έπεσα. Παιδιά, μπορείτε να μου δείξετε τι θέλετε, γιατί δεν με πώς το περνάστερο. Το ροζ δεν ξέρω, εγώ τώρα είμαι στο κόκκινο. Το πέρασε στο ροζ. Όχι. Στο ροζ τώρα θα πάω. Το ροζ δεν γίνεται. Να το κάνω. Έλα! Έχω πάει τώρα πες το σκυλί, φίλε. Πώς είναι κόκκινο. Εγώ τώρα φτάνω στο κόκκινο. Όχι. Έφτασα κόκκινο. Τι είμαι πρώτη. Όχι, ένας είναι στο πρώτο φάτι. Έπεσα στο άσπρο. Στην αρχή του ροζ δεν γίνεται να ανέβει. Δεν μπορεί να ανέβει στο κόκκινο. Εγώ στο ροζ. Ανέβηκα. Στο ροζ είναι πολύ δύσκολο. Ναι, δεν μπορείς να ανέβεις στη σκάλα. Ωραία, πήγα στο άσπρο, μπρο. Εδώ πώς το περνάς. Παιδιά, είμαι τρίτη, να ξέρετε. Η Σοφία είναι τελευταία. Εγώ δεν ξέρω κάτι. Και πάλι έπεσε. Είναι μπρο, πάλι έπεσα κι εγώ, Σοφία. Τώρα εγώ είμαι τελευταία. Πάλι έπεσε. Και εγώ. Μπρόκι πολύ... Είναι πολύ τσίκι, αλλά μετά δεν γίνεται. Εγώ τώρα είμαι στο κόκκινο. Μπρο, με σπρώχνουνε. Πήγα στο μπλε. Ρε, είσαι σοβαρός! Πρέπει να το παγίνω το σκήνημα, μα είναι έτσι να πέφτω εκεί. Πάλι ξέχασα το όνομα. Ο Αγαμένονας με είδε πως έπεσα. Ναι, την είδα. Και εγώ εκεί πέφτω. Όχι! Ρε! Τώρα και θα νευριάσει. Έφτιασα από αυτό δεν γιατί έχω νεύρα. Το πέρασα. Μπράβο, το πέρασε. Είμαι πορτοκαλί. Ο Μπρο είναι Μπρο Gamer, αλλιώς δεν υπάρχει. Ένα λεπτό. Παιδιά, είμαι ανοιχτό μπλε. Βλέπω τη Σοφία. Κόλλησα. Εγώ το παρατάω. Μα δεν αντέχω άλλο. Είμαι δεύτερη. Level. Παιδιά, είμαι δεύτερη. Η Αγάπη είναι τελευταία.
Μισό, το τελευταίο. Υπάρχουν 850 άτομα πίσω. Εννοούμε ρε μπρο που εμάς τους 3. Άντε χέρι. Έλα, δεν είναι εγώ τελευταία. Παιδιά, έχω βρει το πόδι για να περάσεις το ροζ. Ναι! Τώρα τι να τον κάνουμε! Σε σένα. Έτσι το πέρασε. Εντάξει, είναι εύκολο αυτό. Εγώ είμαι πρώτη. Άκυρο, είμαι δεύτερη. Άκυρο, είμαι τρίτη. Άκυρο, είμαι τρίτη. Είναι δεύτερο. Εγώ είμαι τρίτη. Εγώ είμαι ρε. Δεν μιλάω, δεν λαλάγει. Δεν πιέζεται ποιος είναι τρίτος. Πήγα στο πράσινο. Ανέβαρε. Πήγα άστρο, πίσω πήγε να με σπρώξει ένα. Ωραίο μικρόφωνο. Άμα είχα μικρόφωνο, όχι μόνο το μικρόφωνο θα είχε βγάλει πόδια και θα είχε φύγει. Είχε σπάσει. Το τερμάτισα. Κάσε! Τι το τερμάτισε ο άλλος ρε παιδιά. Εγώ το ψήμανος, εγώ το δεν είναι άλλος. Εγώ είμαι στο μπέζ. Το τερμάτισα. Πού πηγαίνω για να το τερματίσω. Εδώ. Εγώ έχω δυο. Δεύτερη. Είμαι δεύτερη. Έλα μαζί μου. Εγώ είμαι καθόλου το κόλλο. Πού πηγαίνω. Α, έχουμε. Περίμενε να περιμένουμε και το γαμμένο θα πόρευε. Εγώ δεν το πλήρωσα. Έλα μαζί μας. Όσοι το πήγαινε κάνει, να ελάτε μαζί μου. Ξανακάτε το. Μπρο, είναι εύκολο. Ήταν εύκολο αυτό. Όπα ρε. Ρε μπρο, δεν έχω τερματίσει. Ναι, τι θα κάνω. Άμα δεν μπορείτε να περάσετε, είναι χειρότερο. Αγάπη, με ρίξεις κάτω, θα σε βρίσω. Άμα το περάσετε και τρίτη φορά. Και εδώ θα φτάνει η ώρα σου που θα τελειώσει τα λεπτά. Θα μπορούμε να παίξουμε και τρίζα. Εγώ παίζω ένα όμπι που λέει winner πάνω. Όχι! Εδώ που είστε. Κάτσε, εγώ θα ρίξω το κόμμα. Πάμε να παίξουμε τρίλιζα. Περίμενε, βγήκα εγώ. Να βγω. Μισό ρε μπρο. Γιατί βγαίνετε ρε. Μπρο, πού είστε. Ρε, βγήκατε. Εγώ δεν βγήκα. Ούτε η αγάπη. Ούτε εγώ βγήκα. Η Σοφία βγήκε. Γιατί? Εγώ βγήκα. Γιατί? Παιδιά, ελάτε από εδώ. Μπρο, γιατί δεν βάζετε καπέλα σήμερα. Ή δεν βάζετε Στεφάν. Πώς το βάζεις? Δίπλα. Άλλος, δεν ξέρω εγώ διάβασα. Πού? Πού είναι το στεφάνι? Ένα Τι? Χάλος. Δίπλα. Αριστερά σου. Ναι. Έχει ένα χάλος που δεν ξέρω πώς διαβάζεται. Ναι. Ωραία, μπορείς να πάρεις το μπλε. Εσύ έχεις το πολύχρωμο. Ναι, γιατί εγώ έχω το πολύχρωμο χρειάζεται, περίμενα. 500. Και πάρε και το από κάτω του, μπορείς να πάρεις και πάλι το μπλε.
Θα βάλω το μπλε. Και βάλα και μπλε trail. Άρα φέρω νερό και έρχομαι. Δεν θα το περάσω, είμαι στο καφέ. Δεν περάσει. Ρε μπρο, δεν έχω περάσει κανένα. Είμαι στο γκρι. Έλα. Γεια σου, Εύα. Μπρο. Ui. Γεια. Δεν τα πόντο. Πήγαμε. Θα κάνω αυτή τη στιγμή να το περάσω, γιατί... Ωραία, ξεκινήσαμε. Εγώ έφερνα νερό. Όπα ρε μπρο. Όχι, Σοφία, γάμο το. Τι σου έκανα. Μπρο, δεν σε έβλεπα καν. Θα σου έλεγα τι πρέπει να κάνω βίντεο. Και θα το κάνω κιόλας. Αυτό το TikTok άμα βρεις. Είμαι πειρόχη, θα την πίσω από μια ψυχή, ήθελα... Βίντεο από πού κάνω. Έλα ρε μπρο πάλι με το ρομπό και ακολέτο και εκεί πάνω. Δείξω μετά γαμμένο, τώρα δεν μπορείς να δείξεις. Το πέρασα. Ποιος. Η αγάπη. Πότε πέρασες ρε μαλάκα, σπίτι τρεώνερ είσαι. Μπρο, μου το πέρασα πρώτο. Παιδιά, είμαι στο μπλε, το ανοιχτό. Αλήθεια, μπράβο. Είναι λίγο δύσκολο γιατί έχει πολλές μπάλες. Μη σκεφτείτε τίποτα σας. Σοφία. Τι μου σκάσε. Πού να δεις το αγωνιόν μου. Μου είναι στο ίδιο σπίτι με μένα. Έχει πολλές μπάλες. Βρέμε ακόμη μόβ επειδή έπεσε. Και σίγουρα. Παιδιά, είμαι κίτρινο. Ασχολείσαι το αγαμένο να σε τάξη πάει. Θα πάει, θα πάει τρέχει. Εγώ νομίζω θα πήγαινε δεύτερα. Λάθη αγαμέμνονα. Ναι, κι εγώ αυτό νόμιζα ρε. Θα πήγαινε Τρίτη, Δευτέρα, όχι πρώτη, bro. What the fuck. Α, είναι αυτό που είχε τώρα το απόκρυπτο και έχει κερδίσει μια τηλεόραση. Τι. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω γιατί μιλάτε, γάμο το κερατό σας γάμο. Είδαμε τώρα το απόκρυπτο και του είχαμε ότι έχει κερδίσει μια τηλεόραση. Και σας πίστεψε, ναι. Γάμο το κερατό σας γαμίσω όλους ένα-ένα. Άντε ρε φίλε, πού είστε αυτό. Σκάσε εσύ μωρή τσουπα-τσουπα. Ποιος σου είπε ότι είμαι κοντά, είμαι κίτρινη. Εγώ το ερματίζω το κίτρινο. Πηγαίνω στο μπλε ανοιχτό. Δεν μπορώ ακόμα κίτρινο. Ο αγαμένον που είναι. Πάνω. Πάνω. Άρα είναι δεύτερος. Εγώ είμαι τρίτη. Ναι, και εγώ τελευταία. Όχι ρε μπρο, κι άλλο τέτοιο. Ωχ, παιδιά πήγα στο ροζ. Wow. Τερμάτισα! Μπράβο. Τρίτη. Δεν τερματίσα. Τώρα είμαι κόκκινη. Άμα δεν με... Κάτσε να πιω νεράκι. Άντε Σοφία κούκλα μου, σε ποιο είσαι. Κίτρινο. Ακόμα. Δεν μπορεί να έχεις πέσει. Έχω πέσει. Τρέχα, έχεις ένα λεπτό.
Μπρο, κόλλησα. Κόλλησα πάλι. Τέλειο να έρχομαι να σου συμπαρασταθώ. Τώρα είμαι στο μπλε. Ωραία. Γιατί έχεις τόσες μπάλες. Για να ρωτάς. Έλα. Ναι. Τέλειο. Ρε φίλη σ' άχρηστη. Ναι. Δεν μπρο, είμαι μικρότερη. Εντάξει. Μωρή, ρε φίλε εδώ δεν βλέπεις. Μην Δεν βλέπεις μπροστά. προκριτάς στις άντρες. Η δουλειά κάνει Δεν μπορώ. τους άντρες. Όχι, δεν μπορώ. Πού είσαι εκεί. Δεν μπορώ να το περάσω. Το έκανα. Μου θυμίζει εμένα Ολυμπιακούς. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια τώρα. Ναι. Πέρα να το περάσω. Όχι, πήγε επόμενη πίστα. Θέλω να συγκεντρώσω. La polizia. La polizia. No. Δεν είναι αυτό. No. Εγώ έπεσα. No. La polizia. No. Είμαι κόκκινο. Μπρο, πότε... Κι εγώ είμαι κόκκινο. Όχι, δεν είναι. Είμαι μπορντό. Μπρο, αν δεν συγκαζώστε, Είμαι πράσινο. Πού είναι? Παραλίγο να έπεφτα, είμαι πορτοκαλί. Μπράβο, θα τερματίσεις. Θα τερματίσω! Είμαι στο μπορντό, δεν με διαφ... Όπαρε, η Σοφία με έφτασε. Όπαρε, brothers, όπαρε. Ο Αγαμένον είναι πίσω μου. Ναι. Μη! τι έκανα. Πήγα πάλι στο μπορντό. Δεν είναι άποδο. Είσαι ανάποδα. Ρε! Είμαι σκούρο πράσινο. Είμαι άσπρο. Είμαι πορτοκαλί. Βου. Είναι πράσινο ανοιχτό. Κι εγώ εκεί είμαι πίσω ακριβώς. Όχι, πήγα να πέσω. Είμαι κόκκινο. Κοίτα, Σοφία, έχω βγει φίλο. Και όποτε παίρνει στο Roblox, όμως το πετάει έξω. Μισό της ώρα. Είμαι μπορντό. Τώρα δεν μισό. Παιδιά, ο Αγαμένον! Πού είναι? Γιατί? Επειδή πήγαινε να άρχισε. Πού είναι ρε? Όχι ομαλή κίνηση, λέγεται Παιδιά, είμαι κόκκινο. Η Σοφία που είναι? Εγώ είμαι ακριβώς από πίσω σου. Γιατί έπαιξα. Ανοιχτό. Το διάλογο είναι γραμμικό. Σκούρο. Σκούρο λέμε. Σοφία πεσαλεύει. Η Εύα και η Αγάπη σε γυρεύουν. Πορτοκαλί. Ρίξατε το βελιόνι. Α! Μη μου πέσει. Σκάστε! Βουνό! Παιδιά, έπεσα. Πες κάτι καινούριο. Μη σας γραμμίσω τις Παναγίες. Τι να πω, παιδιά, Εντάξει, έτσι και θα βάλω 500 beats. Beep, όλη την ώρα έτσι θα είμαι. Beep, το βίντεο έτσι. ότι το μπορούμε να το περάσουμε και έτσι. Μπορούμε να το περάσουμε και έτσι. Πιστεύω σε μένα, δεν πιστεύω. Παιδιά, είμαι πορτοκαλί. Είμαι πράσινο. Με την Αγάπη. Τι είσαι? Πέρασα. Το πρώτο σου που περνάς. Πήγαινε σε αυτή την πύλη. Τη γελιστερή για να πάρεις πόντο. Κόκκινο. Πήγαινα μπορντό. Μπορντό. Μαλακή!
Τώρα είμαι στο πράσινο ανοιχτό. Και εγώ είμαι στο πράσινο ανοιχτό. 2-2 το μην τερματίσω. Αγάπη, απλά τρέχω. Με έριξε η Ηλίσια. Είμαι συγκρίλησα. Είμαι Πήγε το παρισπόντρο. Μαλάκα τη ζημιά. Αγάπη, πού είσαι? Κάτω έπεσα. Πότε πορτοκαλί? Είμαι πορτοκαλί. Έλα, εδώ είναι. Μπρο, αμέ μου έτσι. Μπρο, ελάτε, είμαι πρώτη. Μαλάκα. Μπρο, πού είστε? Θα σου Στο πράσινο. Α, εγώ είμαι στο άσπρο. Ναι. Αλλά θα μας έχει που το πέρασα. Ρε μπρο. Όταν το περνάμε εμείς δεν το περνάμε. Δεν το περνάμε. Πάλι το ίδιο φίλο. Κοίτα, αλλά είναι στη διαφορετική σειρά. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει. Ρε μπρο. Είναι εύκολο. Και έπεσα κάτω. Αλλά πολύ εύκολο. Είπε ο ποιητής, είναι εύκολο και έπεσε. Η Σιπίν, η ζωή. Μάνα μου, τι μου κάνεις και σήμερα? Να πιω ένα ποτό, μπας και ξανακοιμηθώ. Φέτε μου τσιγάρα να ανάψω και την καρδιά μου να κάψω. Όπα! Βούλωστο. Μπρο, πού ήσασταν? Στο πράσινο 2. Είμαι στο κόκκινο. Είμαι στο γκρι. Μαλάκα τερμάτισες. Είμαι στην αρχή. Στο γκρι το σκούρο. Α. Είμαι ένα level πριν την αγάπη. Τώρα είμαι γκρι σκούρο. Τερμάτισα. Μην πήγε να πέσει, μαλάκι. Μη! Δεύτερη. Η Σοφία είναι τρίτη. Δηλαδή τελευταία με λίγα λόγια. Γιατί Αγαμέμνονα? Δεν μπορώ. Ο Αγαμέμνονας είναι γκέι. Δεν μπορώ να το περάσω το πλάνο. Τώρα χορό Στεφάνη. Yay. Ωραία, άλλο παιχνίδι. Τι πράγμα. Θα παίξουμε άλλο παιχνίδι. Ναι. Πρέπει να τελειώσουμε το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε.